Καλημέρα, καλημέρα. Πού πάμε? Στο χωριό. Ναι, με τα σκυλάκια. Πώς θα φωνάζουμε? Έτσι θα φωνάζουμε. Θα πάμε να πετάξουμε χαρταετό σήμερα στο χωριό. Και αφού φορτωθήκαμε σαν το γαϊδούρι, πάμε κάτω τώρα. Πάμε κάτω. Έχουμε πάρει 200 μέτρα σκηνή. Θα το στείλω πάνω το χαρταετό. Δύο χαρταετούς, έναν εναλλακτικό και ο ένας που τέτοιο, που θα το χρησιμοποιήσουμε για βασικό. Τώρα δεν με βλέπετε. Πείτε γεια. Φωτεινή. Πες γεια. Γεια. Άιντε. Vamos. Και εκεί που προχωράς, πήρε και γλυκά. Καλημέρα. Buongiorno, στο delivery. Έλα κοπέλα μου. Σιγά, σιγά. Πώς πάει? Όλα. Όλα good. Αφού ξυπνήσαμε. Αμάν, γιατί δεν είχες προοπτική να ξυπνήσεις? Λίγο δύσκολα σήμερα. Δεν πειράζει. Καφεδάκι, εδώ δεν Να μην με κάνεις σκοτεινό. Είναι στον ύπνο. Ξεκινάμε. Χαίρετε, χαίρετε! Γεια σας, γεια σας. Και αφού φτάσαμε στο χωριό, ήρθαμε να πετάξουμε χαρταετό. Έχει έναν υπέροχο ήλιο, ο οποίος δεν έχει αέρα. Τώρα θα δούμε πώς θα τον πετάξουμε το χαρταετό. Μπορεί να βάλουμε κάποιον να ανατρέξει. Εμένα... Γεια σου Νάσο. Γεια σας. Τι λέει? κάνετε? Καλά, εσείς? Καλά. Ναι, ξύπνησα πριν 10 λεπτά. Καλά, καθιερωμένο είναι. Ήρθαμε εδώ στο χωριό. Και ενώ τις άλλες μέρες είχε... Ο ήλιος ντάλα, γεια σου ήλιε. Και ενώ τις άλλες μέρες είχε τίγκα αέρα, σήμερα Τώρα τίποτα. ούτε μισό μποφόρ. Τίποτα. Με το στόμα θα τον σηκώσουμε. Εντάξει, θα φάμε, θα πιούμε, θα γλεντήσουμε. Να. Και ο μπαμπάς πίσω. Πες γεια. Γεια σας, καλή Σαρακοστή. Να είσαι καλά. Για πάμε να δούμε τι θα δούμε. Εδώ δεν το έχετε ξαναδεί το... Ναι, εδώ είναι... Σας ευχαριστώ πολύ. Δεν πιστεύω να δαγκώνουνε. Όχι. Τέλει! Να και Σούζη. Ναι, είναι πολύ άγρια τα σκυλιά. Γλύφουνε μέχρι θανάτου. Εκεί οι κυρίες τρώνε, Φωτεινή κάνει βόλτα. Και πατέρας, τι πίνεις πατέρα? Κυπουράκι. Πρωί-πρωί. Αφού νερό είναι. Κοροϊδεύεις τον κόσμο, για μύρισα. Τσίπουρο είναι. Έχει Φωτεινή πίσω. Αυτά. Και πάμε τώρα να κάνουμε μια προετοιμασία για τους χαρταετούς. Πάλι οικογενειακό το vlog. Τραβάει η Μαρία, νομίζω ότι είναι... Κάνει πλάνα τώρα επαγγελματικά. Δες εδώ τώρα πως μπλέχτηκε ρε φίλε. Μεγάλη επιτυχία. Κοροϊδεύεις. Εγώ βλέπω ότι δεν φυσάει.
Α, όχι, έχει ένα ψηλό αεράκι. Έχει ένα ψηλό Αυτό το- έχει. Αυτό το ψηλό αεράκι θέλει. Εδώ να σε δω τώρα, αν μπορείς να το πετάξεις. Μόνο Αυτό τον το έχω αέρα. πετάξει, ρε. Προκαλείς. Έτοιμο είναι. Προκαλώ! Πάει, χάθηκε κι αυτός. Έχει ένα ωραίο κόμπο εδώ. Ναι. Πάτα τον, δες τον, δες τον. Μόνος του φεύγει. Ούτε σκηνή ούτε τίποτα. Μαθημένος είναι από πρόπερση. Σε λέει αφήστε το παιδιά, μισή ώρα κάντε να ξεμπλέξετε. Τσέκαρε δική μου. Μπαμπά, πάμε μια κόντρα. Τι? Πάμε κόντρα. Όπα. Πέρυσι έβρεχε. Ναι. Είχε χάλια καιρό. Ναι. χάλια. Άρα του χρόνου θα έχει χάλια καιρό. Α, χρόνο παραχρόνο. Έχεις δουλέψει τα καράβια. Ναι. Δεν ξέρω, αλλά από μικρός είχα Άκη, το εσύ άγχος πήρες τριγωνικό. να μην το χάσω, να μην χάσω τα πράγματά μου. Spider-Man. Δώσε εδώ τώρα. Ω! Τι Hyundai είναι αυτό? Αεροπλάνο, πώς θα λέγονται αυτά τα αεροπορικά. Τα F16. Τα F-16. Αυτό είναι όμως πάντο. Αυτό είναι τα Rafale. Τα Ραφάλ, άνα μπράβο. Από πού ψάει. Από εκεί πρέπει να, από εκεί ο μπαμπάς σου. Και πάμε κόντρα. Έλα. Όχι ρε μα, μέσα στις λάσπες πάτσε. Πάνε τα Nike. Πάνε τα Nike. Πάει πλυντήριο πάλι. Ωραία φίλε, τώρα τα είδα στο πλάι. Θα τα κάνεις λίγο στα χόρτα ρε. Πάνε τα Και Nike. του χρόνου Λες και φτάνει. πάτησες σκατά. Λες και Πέταξε, τον πάτησες είδαμε. σκατά. Σταμάτα ρε. Αυτό σίγουρα τραβάω βίντεο, να ξέρεις. Δες εδώ. Πώς κάνουνε έτσι και. Πρέπει να τρέξεις λίγο, νομίζω η Άννα το κάνει πιο καλά. Ιωάννα, σε δώσω να τρέξεις. Ναι. Πάρ' τον από εκεί. Προσπάθεια νούμερο 1. Από μένα με περιμένεις. Ραν νούμερο 1. Μπολ 1. Όχι. Φτιάξτε την ουρά. Ω, καλά το κάνει. Εμένα το είδαμε και λίγο Ο ψηλά. Κώστας. Εσένα ακόμα να ανεβεί. Άντε ρε Ιωάννα, μας κοροϊδεύει ο μπαμπάς ρε Ιωάννα. Κάτσε ρε. Μήπως θέλει πιο λίγο. Θέλει λίγο αέρα. Τι κάνει ρε, λες και είναι Εγώ- σαΐτα το πέταξε η Ιωάννα. Εγώ το βλέπω ότι θα μπλεχτούν λίγο μεταξύ τους. Θέλει λίγο αέρα. Άφηνε. Μίτσο! Ευθεία Άγιος Πέτρος. Νιώθω σαν αυτούς που τραβάνε βίντεο στο πατινάζ. Που πρέπει να τρέξουνε. Ευθεία. Όπα. 3 κιλά θα τα χάσουμε. Έλα πάμε, δώσ' το. Δεν έχει ρε. Όπο σιγά, μου βγάζει κανένα μάτι. Πού είναι οι λάσπες. Ανέβα πάνω στην καρότσα. Γιάννη, φέρ' το αγροτικό εδώ. Εμείς όλο αυτό για τη Φωτεινούλα δεν το κάνουμε. Τι λες ρε, εμείς για μας το κάνουμε. Φωτεινούλα. Η Πουτινή έφυγε. Δεν έχει αέρα. Ο Spider-Man πώς ανεβαίνει χωρίς αέρα. Είναι βαρέκινο το αυτοκίνητο. Επίτηδευτο. Έλα. Όταν θα ανεβεί και έχει αέρα για να έχει κόντρα να μην... Αφήστε το μετά ρε, μήπως βγάλει αέρα μετά σήμερα στο απόγευμα. Είχαμε. Το απόγευμα θα φύγουμε κιόλας. Πρόσεξε τις λάσπες δικέ μου. Πρόσεχε τα Nike. Ρε, από αυτή τη μεριά Βάλε δεν δύο έχει τόσες σακούλες. λάσπες. Πού? Στα παπουδιά. Λοιπόν, Είναι βαρύ. Νάτος και ο άλλος, ο brother, SKG. είδαμε τι θέλαμε το... Εσύ δεν βοηθάς καθόλου. Τι να κάνω. Νάσο, Ξέρω, φύσα λίγο έλα να εδώ πρέπει πετάξεις. να κάνουμε κάτι. Πάνε στα κουφάλια. Πάνε στα κουφάλια και γράτα. Ρε.
Θα τα πάω να Να προσπαθήσω εγώ. και εγώ τι να κάνω. Δεν φυσάει. Να προσπαθήσω. Τι να προσπαθήσω. Δεν είναι, δεν φυσάει ρε. Εδώ δεν μπορεί ο επαγγελματίας να Ο Δημήτρης κατευθείαν το πρόπερση τον έκανε. Ρε πρόπερση το κάνω μία έτσι, βαπ και το πήρε πάνω. Είχε. Έτσι αγόρι μου, το σκηνή να βλέπω εγώ. Περίμενε μισό λεπτάκι. Έλα Δες. πάμε, ένα, Προσπάθεια βόλε 1013. Να το, πήρε μπρος. Ναι. Δώσ' του. Δεν παίρνει μπρος. Εσύ δεν μπορείς. Μήπως Δημήτρη, μήπως άμα έτσι όπως το Δεν πέταξες, να το πας πιο εκεί. Δηλαδή Δες. μην το Να γυρνάς. πάω βόλτα σε όλο το χωριό σαν τη Πάνε Βάδα. εκεί πέρα, Μπορεί να πάνε το εκεί πάρει πέρα. ρε. Σαν τη Βάδα. Όπα, να το. Και θα τρέξεις. Τρέχα, Κώστα, τρέχα. Δεν υπάρχει περίπτωση. Δώσ' του, τρέχα. Ω, Δεν πρόκειται να τρέξω άλλο. Έλα, άστου, έδωσε. πού πήγε ρε, εγώ τον έχασα. Α, Νάτος. Άμα είναι να κάνουμε τεστ κοπόσεως για το χαρταετό, άστο. Δεν ξέρω. Κάνε φέρ τα κλειδιά από αυτοκίνητο. Κάνε, θα κάνουμε τρελό τώρα πράγμα, μου ήρθε η ιδέα. όχ. Θα το δέσεις στο αμάξι. Αν δεν σηκωθεί εμένα με χέσεις. Βάλε μια πρώτη, μια Δευτέρα. Πάρ' το χρέπεις από εδώ. Δες τώρα πώς θα σηκωθεί. Αυτό ανέβηκε ρε. Εντάξει, second try θα έχει. Αφού έχουμε την ηλιόρροφη, ας γίνει χρήση. Κάτσε. Αγκάτι. Και έξω ρε. Καλή ψαρακοστή σε όλους. Δεν φοράω. Καλή ψαρακοστή σε όλους. Έλα! Πάμε. Ναι, πήγαμε. Έλα, πέταξε όμως. Κι εγώ θα φύγω, μακριά. Πού πήγε ρε ο χαρταετός. Α. Πέφτει. Όχι! Τράβα! Δεν τραβήξα εγώ αυτές 5 μέτρα. Δεν τραβούσα βίντεο, πάμε άλλη μία. Εγώ το έχω. Ωραίο. Ρε Θανάση, εσύ από την αρχή πρέπει να βγεις απάνω. Με τα παπούτσια έτσι. Όχι ρε, τρελός. Πήγα το καθάρισα τα μάτια. Ρε πήγαινε πιο εκεί και κάνε αναστροφή εκεί δεν μπορεί. Μπα! Θα το πάρεις εσύ τα μάξι να τον πετάξουνε. Άρα εδώ στη γωνία έχει κάπου. Λέγε ρε. Έλα πάρε εσύ τα μάξι να τον πετάξουνε. Εγώ. Όχι εσύ μωρή τρελή. Απευθείας να μην οδηγήσεις. Να μην βρεις ευκαιρία να οδηγήσεις κανένα καλό αυτοκίνητο. Α, αυτό εννοείται. Δες τις γλύκια που με κάνει. Είναι ψηλό ρε σε σένα, είναι σαν πετονιά, αυτό είναι... Ειδικός εδώ πέρα, στους χαρταετούς. Πετάει Είναι κάθε βαρύ με το μέρα. σκηνή του Πετάει Δημήτρη. κάθε μέρα, ξέρει πολύ καλά. Μα κάθε Τα μέρα. σκηνιά. Έπρεπε να είναι ο δήμαρχος να. Εσύ δεν σ' άρεσε να κάτσεις εκεί Παιδιά, πέρα. ντουντούκα. Σ' άρεσε εκεί πέρα. Καλή σαρακοστή σε όλους. Είναι χαμηλές πτήσεις, μπράβο. Αυτό τράβα βρε, χαμηλή πτήση. Έρχεται ο παπάς.
Το βλέμμα της νόμιζα ότι την άφησε. Έρχεται, ναι. Έρχεται αγάπη μου. Έρχονται, αλλά δεν βλέπω να γίνεται και τίποτα. Το πατρινό καρναβάλι. Πώς σε είπα, δεν θα γίνει. Πρέπει από πάνω. Από εδώ τώρα θα ξαναγυρίσουν. Πήγαμε πολύ ταχύτητα από πάνω. Όχι, όχι, Νάσο. Δεν θα κάνει ρε, είναι πολύ χαμηλά. Πρέπει να είσαι πάνω. Εδώ ο διαιτητής. Πρέπει να είσαι πάνω. Κατέβα, Νάσο. Πάτα το που την ανοίξει η ασφάλεια. Το τραβάς εσύ όλο αυτό. Ναι ρε φίλε. Ωραία, θα γίνουμε viral. Ξαναπες το άλλη μία. Τι βλακίες είναι αυτές που κάνουμε. Τι βλακίες. Έλα. Με μπλέκουνε και εμένα. Ναι, άλλο που δεν θες. Άλλο που δεν θες εσύ. Περίμενε ρε. Ω, φοράς. Ναι, α, σαν υποβρύχιο. Τα λάστιχα έκανε. Ενώ εσύ. Θα πάμε μακριά, Πού μακριά, Θα ρε. σε κάνω βόλτα σε όλο το χωριό. Τέντα. Τέντα ο χαρταετός, τέντα. Λοιπόν, περίμενε, μπαμπά, δώσε. Δώσε γκάζ, δώσε γκάζ. Δώσε να τον αφήσω. Ρε φίλε. Αυτό ήτανε. Κάναμε το γύρο όλου του χωριού. Όλο το χωριό γύρισα. Όλο το χωριό Όλο το χωριό. με έχει δει όλο το χωριό ρε. Για πες κάτι. Πού είσαι. Βοήθεια. Και αφού δεν πετάξαμε το χαρταετό, περιμένουμε μπας και μετά το μεσημεριανό φυσήξει λίγο για να το πετάξουμε κανονικά. Τίποτα. Απογοήτευση. Ο χαρταετός είναι εκεί. Ο χαρταετός είναι εκεί. Σκέτη απογοήτευση. Τι νομίζατε έτσι θα σας αφήναμε. Μόνο με τα μάξι. Δες εδώ, φύσηξε λίγο. Κλαρίνο. Σάι τώρα, σάι. Τώρα τον πάω Θεσσαλονίκη και τον κάνουμε giveaway, όποιος τον βρει ας τον κρατήσει κιόλας. Έλα πιο εδώ, έλα μάγκα μου. Είναι ο μοναδικός που σηκώθηκε στο χωριό. Δεν έχει πουθενά χαρταετούς άλλους. Ο επιμένων νικά. Δεν μας κάνει τη χάρη. Εδώ χαμηλά είμαστε. Α, του μπαμπά έφυγε πάνω. Ο μπαμπάς το παράτησε κιόλας πάνω εδώ, στα καρούλια και έφυγε. Εγώ εδώ τον καλοπιάνω. Τον καλοπιάνω, ένα καλό αέρα θέλω. Ναι ρε, ο δικός σου πάνω είναι ρε. Δες τώρα τι γίνεται μέσα. Και θα κλείσω το βίντεο εννοείται. Γιατί θα πέσει πολύ μάσα. Όχ. Εδώ θα παίζουμε με τα μούτρα εδώ. Νάσο, Ναι. όλα καλά Έλα. Μπράβο ρε Νάσο. Και μηδάκι. Πού να το βάλω αυτό.
Και πατατούλα έχει μέσα, έβαλα. Έβαλες και πατάτα μέσα, ρε Ναι, σύλλε. δύο. Μπράβο ρε. Με αλουμινόχαρτο. Με αλουμινό χαρτό. Στη σόμπα. Να τις. Έτοιμες. Πάει και ψυχούλα μου. Φέρε λίγο. Πάνω. Άνοιξε λίγο πνεύμα. Καλό το μύδι. Εγώ τα καθάρισα. Τρώτε, τρώτε. Και μετά από μια μεγάλη μέρα έχει βγει και η Ανατολή. Η είδηση είναι αυτή. Η Δεν δύση του ξέρω. ηλίου. Η είδηση του ηλίου. Δι, πέφτει. Ναι. Χαρταετό, ψιλοπετάξαμε. Πετάξαμε, θα το δείτε. Το είδατε μάλλον. Ναι. Εντάξει, δεν μας έκανε το κέφι να... Εντάξει, Φύγει δεν πολύ είχε ψηλά. τρελό καιρό, αλλά Δεν πειράζει. με τον υγεία τρόπο μας το κάναμε. του χρόνου. Κάθε μέρα πετάμε χαρταετό ούτως ή άλλως, δεν περιμέναμε την καθαρά Δευτέρα. Αυτά, ο μπαμπάς Ποτίζει. σβήνει τα κάρβουνα. Τα κάρβουνα, τα ξύλα από τη σόμπα. Πάμε λίγο πιο εκεί γιατί ήρθε Ναι. να μας το χαλάσει το ο πυροσβέστης ήρθε Πού είσαι. και αυτά από Μία μας. μεγάλη μέρα πέρασε. Δες τώρα, πείτε το κάνει. Πείτε το κάνει, πηγαίνω έρχεται. Περάσαμε καλά, ελπίζουμε να περάσετε κι εσείς Πολύ ωραία φαΐ. με την οικογένειά σας. Παιδάκια, αυτό ήταν το βίντεο. Ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε. Θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο, vlogάκι, cooking, ό,τι είναι. Like, subscribe. Από μας, like, subscribe, βιάζεται να κλείσει. Περίμενε! Από μας, καλό υπόλοιπο, καλή συνέχεια. Τα λέμε. Τα λέμε. Peace. Γεια σας.